15 πυροσβεστικά οχήματα παρέδωσε ο Σύλλογος Προστασίας και Ανάπτυξης Ημιτού στο Κέντρο Περιβαλλοντικής Εκπαίδευσης Αργυρούπολης, προκειμένου να ενισχύσει τη μάχη για την προστασία του ημιτού. Ενισχύεται η αντιπυρική προστασία στον ημιτό. Ο Σύλλογος Προστασίας και Ανάπτυξης Ημιτού, στο πλαίσιο του προγράμματος Αντώνης Τρίτσης, παρέδωσε 15 πυροσβεστικά οχήματα από τον Όμιλο Σαρακάκη στους Δήμους και τις εθελοντικές ομάδες για την προστασία της μεγαλύτερης δασικής έκτασης της Αττικής. Τους άγρυπνους φρουρούς του ημιτού μας, που όλα τα προηγούμενα καλοκαίρια έχουν δώσει μεγάλες μάχες για να τον προστατεύσουν, σε μια σειρά ενεργειών που έχουν γίνει, όπως η τεχνητή νοημοσύνη και η θωράκιση συνολικά του βουνού μας, προκειμένου να μπορούμε να παρακολουθούμε και να παρεμβαίνουμε άμεσα σε περίπτωση πυρκαγιάς. Το πρότυπο αυτοδιοικητικό κέντρο εκπαίδευσης και τεχνολογίας, του οποίου τα εγγένεια θα γίνουν το Πάσχα και θα αποτελεί την καρδιά του Συλλόγου Προστασίας και Ανάπτυξης Ημιτού, θα στεγάζεται στο Κέντρο Περιβαλλοντικής Εκπαίδευσης Αργυρούπολης. Θα αποτελεί συνδετικό κρίκο για την περιβαλλοντική εκπαίδευση και τεχνολογία με την λειτουργία του Smart Ημιτού, βασιζόμενη στην τεχνητή νοημοσύνη, η οποία αποδεικνύεται σύμμαχος στο έργο προστασίας του ημιτού.